Για σήμερα, γιατί έχουμε κι άλλα, για σήμερα, ακόμα μία περίπτωση. Μισθώσεις. Μισθώσεις διάφορες. 2,95 μέγα 3, παύλα 17. Μία, δύο, τρεις, τέσσερις μισθώσεις. Προσαγγελία. Θέμα 2,95 μέγα 3, παύλα 17, περί 2,19 γάμα 7, το οποίο είναι μισθώσεις διάφορες με κάπα 15-17. Τα γνωστά που λέω μετά, το ιστορικό των ελέγχων και των καταγεγραμμένων ποσών, τα ποσά σε τιμή εκκίνησης. Για τον 2,19 γάμα 7, μισθώσεις διάφορες, έχει καταλογιστεί από το ΤΑΝ ως μη καταβληθέν, άρα κατάχρηση. Είδε συνημμένο ένα δεύτερο υποπίνακα επί 3 συμβολέων της κυρίας Θεσδίδου, στα οποία δεν χρέωσε στους πολίτες πόρους K15, δηλαδή το 1,3%, ύψος 638,89 ευρώ. Δεν τους χρέωσε. Δεν θα βγει με ονόματα, είναι 2 με φωτοβολταϊκά και 2 μισθώσεις Αιγιαλού. Γιατί θα γίνει αναζήτηση στις υπηρεσίες, τι παίχτηκε, μήπως υπάρχουν αυτοί οι πόροι, βέβαια. Έτσι που λέτε, 638,89 ευρώ μας κατολόγησε και πληρώνουμε με εξοδικαστικούς και με ρυθμίσεις και κινδυνεύουμε να σταματήσουμε να πληρώνουμε γιατί θα μας πείσει το γραφείο. Αλλά ο έλεγχος ήταν σε πολλές περιπτώσεις, δεν βρήκε τις παραβάσεις ή θα έρθει στο μέλλον. Αλλά αυτό δεν σημαίνει, αγαπητοί μου πολίτες, ότι θα την σκαπουλάρετε. Με συγχωρείτε, αυτές και οι 4 περιπτώσεις είναι δόλος. Γιατί το από 4 στο 4. Και έχω βγάλει εγώ μέχρι στιγμής μόνο για το K15 ακόμα 1085 ευρώ και 60 λεπτά. Για το K18 δεν έχω βγάλει ούτε για την εφορία, ούτε για το ΦΠΑ, δεν έχω βγάλει, ούτε για το τάσο. Θα γίνει προσπάθεια ανέβρεσης, άρα δεν θα βγάλω ονόματα, αν υπάρχουν πληρωμές πόρων σε κτηματολόγιο, ψυχοφυλακείο, υπηρεσίες, προγράμματα ΕΣΠΑ, Δήμο, νομαργίες, όπου μπορώ ρε παιδί μου. Φυσικά είναι καθοριστικός παράγοντας στο 25 μέγα 1 άρθρο 9. Να μην γίνει η δίκη μέχρι να έρθουν τα αποτελέσματα από αυτή την αναζήτηση. Διαδικασία. Ώστι και μετά θα γίνει, αφού τελειώσατε η διαδικασία, η διελεύκανση των υποθέσεων, θα γίνει ανακοίνωση στους πολίτες για να περάσετε από εδώ. Και αλλήμον όσος αν δεν περάσετε. Μπείτε και δείτε, τα έγραφα στην αρχή της ιστοσελίδας. Φυσικά τα έγραφα. Πρέπει πολύ σύντομα να πάνε στην εισαγγελία. Και φυσικά με το συνημμένο, πρώτη περίπτωση, δεύτερη, τρίτη, στις υπηρεσίες, η ψυχοφυλακεία, διευθύνσεις γεωργίας, διευθύνσεις εθνικό τυπογραφείο, διευθύνσεις εμπορίου,
περιφέρειες, όπου είναι ανάλογη υπηρεσία, νομαρχίες. Τι έχεις εκεί ρε? Για να δούμε το συμβόλαιο της Τεζίδου. Είναι το ίδιο με αυτό που έχουμε στο αρχείο. Υπάρχουν πόροι να κατεβάσουμε το ποσό στη δίκη, στον Αεροπάγο. Αγώνας. Φοβερός αγώνας. Τα παίξα.